Πάρε πόζα! Πάρε πόζα, μαλάκα! Μας πιάσανε! Πες ότι θα βγει στην Αίγυπτο, famous. Θα βγει στην Αίγυπτο ρε πούστη! Θα έρθουν τα πάνε και τα μούτρα στην Αίγυπτο. Δώσε, δώσε! Και τα μούτρα στην Αίγυπτο, λέει κι αυτός. Go Mohammed, go! Γεια σας, γεια σας. Συνέχισε, συνέχισε, δώσε! Άντε, γεια σας! Γεια σας, παιδιά. Πάμε τετράκι! Πάμε λίγο από εδώ πέρα! Τι ωραίο πράγμα. Τι ελευθερία που έχεις μέσα.